Ακουγόμαστε έστω λίγο. Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ απόψε για να παρουσιάσουμε το πρώτο βιβλίο της Δήμητρας Κοκόρη, την πρώτη ποιητική συλλογή με τίτλο Δακρυγόνο. Ένα χειροκρότημα μετά. Λέγομαι Χρήστος Μιχαήλ, είμαι φίλος της Δήμητρας. Θα σας πω πολύ λίγα λόγια στην αρχή, για να δώσω τις πρώτες φάσεις, για να διαβάσουμε μερικά κομμάτια. Τη Δήμητρα την γνώρισα σε ένα live στον Γκάζι. Εντάξει, γνωριστήκαμε πρώτα διαδικτυακά. Η πρώτη επαφή ήταν στον Γκάζι σε ένα live, όπου οι παρέες μας βρέθηκαν δίπλα-δίπλα και αναγνωριστήκαμε. Και εκεί που περνούσαμε καλά και συζητούσαμε και γελάγαμε και τεστάραμε τα όρια του χιούμορ μας ο καθένας, είπα κάτι συγκεκριμένο και βλέπω τη Δήμητρα να πετάγεται έξω από το μαγαζί, κλαίγοντας. Εντάξει, ταράχτηκα, λέω κάτι, είπα και την πείραξε, οπότε έτρεξα και εγώ πίσω της, κάναμε τη σχετική κουβέντα, κατάλαβα τι ήταν αυτό και μετά έκανα μια σκέψη, η οποία έρχεται και δένει τώρα με τον τίτλο του βιβλίου. Ο καθένας μας έχει το δικό του δακρυγόνο για να κλαίει. Είναι κρυφό, είναι προσωπικό, αλλά υπάρχει. Και όποιος λέει ότι δεν υπάρχει, μάλλον λέει ψέματα. Τι έχει το βιβλίο της Δήμητρας? Έχει ποίηματα, έχει ενδόμηχες σκέψεις, έχει άλλες όχι και τόσο ενδόμηχες. Έχει σκέψεις που άπτονται μιας κοινωνικοπολιτικής διάστασης που ζούμε αυτή την περίοδο. Πολύ επίκαιρα, πολύ επίκαιρο γράψιμο. Νομίζω ότι αξίζει να το διαβάσετε για πολλούς λόγους. Ένας από αυτούς είναι για να γνωρίσετε καλύτερα τη Δήμητρα. Όσοι την ξέρετε λίγο, είναι ευκαιρία να την γνωρίσετε ακόμα λίγο περισσότερο. Όχι. Ναι, εντάξει. Δεν μου έχεις πει βέβαια ότι θα ρίξω αυτό το πράγμα. Δεν μου έχεις πει ότι θα ρίξω αυτό το πράγμα. Δεν είπε. Θα ήταν λίγο περιττό να μιλήσουμε για τις επιρροές μιας νέας που γράφει και μάλιστα που βγάζει το πρώτο της βιβλίο, διότι καταρχάς η επιρροή δεν είναι μόνο αυτό που θαυμάζουμε και έτσι προσπαθούμε να το περάσουμε μέσα από το γράψιμό μας, αλλά είναι και αυτό που μισούμε και τελικά μας αποτρέπει από μια διάσταση. Οπότε είναι δύσκολο να προσδιορίσει κανείς ποιες είναι οι επιρροές της Δήμητρας Κοκόρη, παρόλο που κάποιες από αυτές είναι πολύ εμφανείς, δηλαδή είναι καλά φωνεμένες και περνάνε μέσα από το γράψιμο αβίαστα. Βγάζεις, ας πούμε, θαυμασμό για πολλούς στιχουργούς του ελληνικού τραγουδιού. Βγάζεις θαυμασμό για κάποιους ποιητές και της δεκαετίας του 80 και της δεκαετίας του 90 ακόμα. Θα τολμήσω ένα όνομα, την Κατερίνα Γόγο. Αγαπημένη. Χωρίς να το ξέρω. Λοιπόν, να περάσουμε, επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, να περάσουμε σιγά σιγά στα ανάγνωση των ποιημάτων, ξεκινώντας από τον Απόστολο Ρίζο, από το φίλο της Δήμητρας, και πολύ καλό ερμηνευτή και τραγουδοποιό, να μας διαβάσει μερικά ποίηματα. Ευαίσθητη με ανησυχίες. Ήξερα απλώς ότι εκφράζεται με λέξεις στο χαρτί. Ήταν ξαφνικό και πολύ ευχάριστη έκπληξη ο λόγος που βρισκόμαστε εδώ σήμερα όλοι μας. Καλές εμπνεύσεις, Δήμητρα. Και... δεν μιλάμε κάπου εδώ? Ναι. Λοιπόν, θα σας διαβάσω τίτλος είναι «Φλεγόμενα κεριά». Δεν θέλω να φύγω όταν αδειάσει η πόλη. Να ρωτήσω κάτι, η μουσική που παίζει απάνω τι είναι? Είναι διάφανα κρίμα. Όχι.
Εκτός αν δεν θέλετε. Μπορούμε να το κάνουμε πολύ γρήγορα. Λοιπόν, φλεγόμενα κεριά. Δεν θέλω να φύγω όταν αδειάσει η πόλη. Τόσα χρόνια είναι νεκρή η μοναξιά μου, όπως και ο θάνατος. Τι σημασία έχει που θα πάω. Φτάνει μονάχα να φύγω από εδώ. Ο υδρότας κυλάει αργά, όπως τα χρόνια μου. Όλα αυτά τα καυτά καλοκαίρια. Δεν έχει μείνει δάκρυ να ξοδέψω, στέγνωσαν όλα. Κι όσο δεν πρόλαβαν να κυλήσουν, τα κράτησαν τα μάτια μου ενέχειρο. Για όσα απέμειναν να δουν. Νιώθω ασήμαντη και διάφανη, σαν σκόνη. Μα δεν απέχω και πολύ από την πραγματικότητα. Άλλωστε σκόνη θα είμαι στην ατέλευτη αιωνιότητα. Κι όλες μου οι ευχές στα δεκάδες φλεγόμενα κεράκια που έχω κάνει έμειναν ανάρθρωτες λέξεις πίσω από τα σφιγμένα δόντια μου. Όταν γίνω αστέρι, δεν με νοιάζει αν θα πέσω. Φτάνει μονάχα να το αξίζει η ευχή. Δεν θέλω να φύγω όταν αδειάσει η πόλη. Θέλω κάποιος να θυμάται ότι πέρασα από εδώ. Εγωιστικό. Είναι η μνήμη εγωισμός. Ποτέ δεν ξέχασα. Γιατί να μου αξίζει η διάσταση της λύθης. Η φάδνη μου έχει σαπίσει και της μάνας μου τα χέρια έσπασαν. Με κράτησαν χρόνια αγκαλιά, μα η πορσελάνη της ράγισε κι ας ήταν φτιαγμένη από το καλύτερο υλικό. Το χώμα είναι βαρύ για να σκεπάσει τα όνειρά μου. Πίσω από τους κλωτάφους, το μυαλό μου ακόμα σαλεύει. Ακουμπάω το χέρι μου και αισθάνομαι το σφιγμό μου να τρέχει. Τι να προλάβει. Οι σκέψεις είναι ακατέργαστο μέλλον. Και το μέλλον μόλις το πω, γίνεται παρελθόν. Το σκοτάδι δεν μοιάζει πάντα. Εγώ μοιάζω στο σκοτάδι. Και όταν νυχτώνει, η νύχτα μοιάζει σε μένα, μόνη και διάφανη. Ό,τι απέμεινε από τη σκόνη. Δεν θέλω να φύγω όταν αδειάσει η πόλη. Τις μέρες μου τις μετράω ανάποδα πια, μέχρι το 0. Μένουν πολλά φλεγόμενα κεράκια. Λέω όμως να μην ξοδεύομαι άλλο περιμένοντας. Να βάλω μια μεγάλη φωτιά και να φυσήξω δυνατά. Όχι, δεν θα ξεχάσω την ευχή μου και θα ευχηθώ σε όσα πέρασαν.